Καλά, και πού είστε, ρε τσακάκια μου. Λοιπόν, φιλαράκια μου, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι μόλις παρέλαβα τις ολοκέντρουργες μου φρέζες από Ελλάδα. Βέβαια, περισσότερες λεπτομέρειες θα πούμε σε λίγο. Στο σημερινό βίντεο, φιλαράκια μου, θα πάμε να κάνουμε έναν τύπου unboxing στις φρέζες, αλλά και σε αυτό το κουτάκι που βλέπετε εδώ πέρα, όπου θα κάνουμε μια μετατροπή στο τρακτέρ μας, έτσι ώστε να δέχεται φρέζες ευρωπαϊκού τύπου σαν αυτή, γιατί τώρα δέχεται μόνο τις δικές του, έτσι. Επίσης, θα συναρμολογήσουμε τις φρέζες, γιατί για λόγους μεταφοράς αφαιρούνται κάποια πράγματα για να μικρύνει ο όγκος κτλ. Οπότε θα πρέπει να συναρμολογήσουμε κάποια πραγματάκια και θα τις δοκιμάσουμε, φιλαράκια μου. Πριν προχωρήσουμε, φιλαράκια μου, με το unboxing της φρέζας, θέλω να σας δείξω τι γίνεται εδώ πέρα με το χωράφι. Όπως βλέπετε, έχει γίνει ήδη μια πρώτη καλλιέργεια. Όχι με φρέζα, βέβαια. Ήρθε ο κουνιάδος μου, παιδιά, και μου το έκανε με τη σβάρνα. Τώρα δεν ξέρω αν το λέτε σβάρνα στην Ελλάδα, νομίζω το λέτε καλλιεργητή, δεν είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων, έγινε μια πρώτη καλλιέργεια έτσι ώστε να σπάσουμε τη σκληρή επιφάνεια του χώματος, γιατί αυτό το χωράφι, παιδιά, είχε να καλλιεργηθεί 2-3 χρόνια και είχε γίνει σαν πέτρα. Ενώ τώρα, όπως βλέπετε, παιδιά, έχει γίνει κουκούλι το χώμα, έτσι έχει γίνει πολύ μαλακό, βλέπετε. Έτσι ώστε να μπορεί να φρετζαριστεί. Αν και σε σκληρά χωράφια καλλιέργητα, παιδιά, και καλοκαίρι δεν προτείνω να γίνονται φρέζα, αλλά τέλος πάντων, εντάξει, έχει μαλακώσει αρκετά, οπότε πιστεύω θα μπορέσουμε να το κάνουμε με τη φρέζα, έτσι ώστε να τις δοκιμάσουμε, αλλά και να το κάνουμε έτσι και λίγο πιο αφρούγιο το χώμα, έτσι να γίνει πιο μαλακό, πιο ωραίο. Επίσης έβγαλα όλο αυτό το ξερόν αγριόχορτο που βλέπετε εδώ πέρα, όλο αυτό ήταν μέσα στο χτήμα. Δεν ξέρω, παιδιά, αν υπάρχει περίπτωση αυτό το πράγμα να γίνει κάπως κομποστοποίηση. Δεν έχω κάνει ποτέ μου, δεν γνωρίζω. Αν γνωρίζει κάποιο παιδί και με βοηθήσει λίγο κάτω στα σχόλια, θα του είμαι ευγνώμων. Τέλος πάντων, πάμε λίγο να αρχίσουμε και με τις φρέζες μας, να κάνουμε το unboxing μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε κάποια στιγμή να τις δοκιμάσουμε και να καλλιεργήσουμε και το χωράφι μας, έτσι ώστε να φυτέψουμε και μερικά λαχανικά, παιδιά. Ορίστε και οι φρέζες μας. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, έτσι ακριβώς τις έχω παραλάβει με αυτά τα προστατευτικά σίδερα, το nylon που βλέπετε εδώ πέρα. Βλέπω εδώ πέρα έχει ένα κουτάκι, κάτι πρέπει να έχει μέσα. Εδώ βλέπω και τον άξονα, παιδιά. Μας δίνει και τον άξονα μαζί. Μπράβο στα παιδιά, πραγματικά. Πολύ βοηθητικό αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να την ανοίξουμε, να αφαιρέσουμε τα νάιλα, να αφαιρέσουμε τα σίδερα από πάνω, να δούμε τι γίνεται, τι πραγματάκια έχουμε μέσα και τι θα συναρμολογήσουμε. Όπως είπα και προηγουμένως, φίλοι μου, τις συγκεκριμένες φρέζες τις έχω φέρει από Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα τις έχω αγοράσει από Agrimac. Θέλω σε αυτό το σημείο, παιδιά, να μου επιτρέψετε να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλη την ομάδα της Agrimac, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Παιδιά, πραγματικά είναι όλοι άψογοι, είναι ευγενέστατοι, είναι full εξυπηρετικοί. Πάρα πολύ καλά, παιδιά, και σωστοί επαγγελματίες. Ένιωθα την ανάγκη να πω αυτό το πράγμα, παιδιά, γιατί τέτοιο πράγμα πραγματικά δεν έχω συναντήσει πουθενά, παιδιά. Τέτοια εξυπηρέτηση, τέτοια ευγένεια. Δεν ξέρω, παιδιά, τι άλλο πραγματικά να πω. Link θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή, οπότε μπορείτε να τσεκάρετε αν ενδιαφέρεστε για οποιοδήποτε γεωργικό μηχάνημα. Το βίντεο δεν είναι χορηγούμενο, παιδιά. Έχω αγοράσει κανονικότατα τις φρέζες. Απλά ένιωσα την ανάγκη και ήθελα να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στα παιδιά, γιατί ήταν πραγματικά άψογοι. Το άψογοι είναι πάρα πολύ λίγο, αλλά καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Εννοείται ότι έρχονται και πάρα πολύ γρήγορα, παιδιά. Μέσα σε 1 με 1,5 εβδομάδα τις είχα κοντά μου. Εντάξει, βέβαια, αυτό εξαρτάται πότε θα κάνετε την παραγγελία σας, πότε φεύγει πλοίο κτλ. Έτσι, σε περίπτωση που είστε και εσείς από Κύπρο, εννοώ. Κάτσε να βγάλουμε λίγο όλα αυτά τα νάιλα, να βγάλουμε και αυτά τα προστατευτικά σίδερα. Ρε, και είναι αυτά, ρε. Να πω, παιδιά, ότι οι συγκεκριμένες φρέζες είναι της Graegus, έτσι, ε105. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στη κάμερα από εκεί που είσαστε τώρα. Το ε είναι, επειδή είναι ελαφριού τύπου, και το 105 είναι το πλάτος εργασίας, δηλαδή το πλάτος εργασίας είναι 1 μέτρο και 5 εκατοστά, όσο είναι δηλαδή και το πλάτος του τρακτέρ μου από έξω μέχρι έξω, στην άλλη μεριά, έτσι ώστε να μην μένουν γραμμές από τα λάστιχα. Καλύπτει όλο το πίσω μέρος του τρακτέρ δηλαδή. Τώρα το συνολικό πλάτος, παιδιά, δεν είμαι σίγουρος, δεν θυμάμαι ακριβώς, νομίζω είναι 1,20, 1,30, δεν θυμάμαι. Είναι κάτω το link, μπορείτε να τσεκάρετε, γράφει τα πάντα αναλυτικότατα εκεί πέρα. Πάμε σιγά σιγά να συνεχίσουμε με το unboxing εμείς, παιδιά. Βλέπετε εδώ είναι ο άξονας.
Τώρα που έβγαλα και τα προστατευτικά σίδερα, παιδιά, πιστεύω ότι έχουμε πολύ καλύτερο οπτικό πεδίο. Εδώ πίσω βλέπετε είναι η πορτούλα μας. Τα μαχαίρια μέσα. Όλες οι ενδείξεις εδώ πέρα. Το μοντέλο μας. Άλλες ενδείξεις από εδώ. Εδώ είναι η πινακιδούλα, παιδιά, που λέει το έτος κατασκευής, το βάρος, το μοντέλο κτλ. 21 Πέμπτου του 25. Ωραία, μια χαρά. Για να δούμε λίγο και γύρω εδώ πέρα. Έβαλα ήδη το ποδαράκι, παιδιά, για να μην μου γύρει η φρέζα. Βλέπουμε εδώ τις γλίστρες. Ωραία, για να δούμε λίγο μέσα τι γίνεται εδώ. Τέλεια. Και από εδώ, παιδιά, είναι όλα τα υπόλοιπα που θα πρέπει να σε αρμολογήσουμε. Όπως βλέπετε, το προστατευτικό, αυτά που μπαίνουν από πάνω, βιδούλες, ο άξονας, τα πλαϊνά. Θα τα βάλουμε όλα σιγά σιγά. Έχω ετοιμάσει τις βιδούλες μου για να μπορώ να βρίσκω άκρη, παιδιά, και μερικά εργαλεία, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Κάτσε να πάρω αυτές τις δύο τις μικρούλες. Λέω να αρχίσω με αυτόν εδώ πέρα το προστατευτικό, παιδιά, το οποίο μπαίνει εδώ πέρα. Βλέπετε αυτές τις βιδούλες εδώ που είναι εδώ μπροστά. Αυτή και αυτή. Θα βγουν αυτές και αυτές οι δύο που έχω στα χέρια θα μπουν σε αυτά τα σημεία εδώ πέρα. Έτσι ώστε να μπει αυτό το πράγμα εδώ πέρα και να το κρατάει εκεί. Έχω ετοιμάσει και αυτό, όπως βλέπετε, για να δω πώς θα είναι περίπου. Βέβαια δεν το έχω βιδώσει ακόμη. Βλέπετε είναι λάσκα οι βίδες όλες. Απλά τις έβαλα έτσι εκεί πέρα να δω πώς είναι. Και αυτό, παιδιά, θα μπει εδώ πέρα. Και θα βιδώσει μέσα σε αυτές τις τρυπούλες, όπως βλέπετε εδώ. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, είναι όλα στη θέση τους. Καλά, σαν κλασσικός νουμπάς που είμαι, πήγα και βάλα αυτό το πράγμα εδώ πέρα πρώτα και μετά το έβγαλα για να έχω πιο εύκολη πρόσβαση στις βιδούλες που έχω βάλει δεξιά και αριστερά. Έχουν πει όλα στη θέση τους, τα έχω σφίξει όλα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ξανά βάλα και αυτό πίσω, έχω βάλει και τα πλαϊνά εδώ πέρα που βλέπετε. Έχει μείνει μόνο ο άξονας, ο οποίος θα μπει στο τέλος, θα μπει τελευταίος ουσιαστικά. Όλα φαίνονται μια χαρά. Και τώρα ουσιαστικά, παιδιά, θα προχωρήσουμε με τη μετατροπή του τρακτέρ, να κάνουμε εδώ πίσω ό,τι χρειάζεται, μόνο που θα το μεταφέρω εκεί πέρα, παιδιά, που έχει σκιά, γιατί εδώ πέρα έχω ψηθεί λιγάκι. Το κουτάκι τσακάκια μου μέσα περιέχει αυτά εδώ πέρα τα εξαρτήματα που βλέπετε. Έτσι, τα λεγόμενα μπράτσα που λέμε. Βλέπετε εδώ πέρα τι γίνεται. Έχει αυτόν τον άξονα, πύρο, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Το οποίο θα μπει πρώτο, έχει και τα spacer του, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Τα έβγαλα από το κουτί, φίλοι μου, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για να έχουμε καλύτερο οπτικό πεδίο. Μην μου ανησυχείτε, το ξέρω, φαίνονται πολλά. Αλλά πραγματικά είναι πανεύκολο να τα εγκαταστήσουμε. Πάμε να σας δείξω μια στα γρήγορα. Για να δούμε, ρε φιλαράκια μου, τι έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτή εδώ η πηδούλα, παιδιά, θα πάει και θα μπει εδώ. Βλέπετε, έχει δύο τρυπούλες εδώ πέρα. Θα μπει στη μέσα, σε αυτή που είναι προς το τρακτέρ, και θα μπει από κάτω, από έξω προς τα μέσα, δηλαδή όπως θα είναι έτσι, από εδώ προς τα εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Έτσι.
Αυτό εδώ πέρα, η χαμηλή μεριά, γιατί έχει και ψηλή όπως βλέπετε, η χαμηλή μεριά θα μπει στην κάτω τρυπούλα, φορητό από πάνω προς τα κάτω και μετά αυτό θα περάσει μέσα από το πύρο εκεί πέρα, το ίδιο και αυτό και η πάνω μεριά αυτού θα πάει να μπει πάνω σε αυτά τα πράγματα εδώ πέρα. Έτσι, πάμε να τα δούμε λίγο στην πράξη. Όπως είδατε φίλοι μου, αυτά τα δύο εδώ είναι έτοιμα. Τώρα θα προχωρήσουμε να βάλουμε αυτό εδώ πέρα τον πύρο, τον κεντρικό άξονα εδώ πέρα τέλος πάντων. Αυτός φίλοι μου θα περάσει από αυτές εδώ τις δύο τις τρυπούλες που βλέπετε. Θα βγάλουμε αυτό εδώ πέρα, την ασφάλεια, άμα μπορέσω βέβαια με το ένα χέρι. Ναι, καλά. Τα κατάφερα ρε, ωραία. Θα βγάλουμε και τα spacer, άστα εκεί πέρα. Και τώρα αυτό παιδιά πρέπει να περάσει κάπως από εδώ. Και όπως βλέπετε δεν γίνεται. Τι κάνουμε τώρα, εννοείται πως δεν βγάζουμε τη ζάντα, έτσι. Πάνω σε όλες τις εργοστασιακές ζάντες υπάρχει αυτή η τρυπούλα που βλέπετε εκεί πέρα. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να μετακινήσω λίγο προς τα πίσω το τραχτέρ, έτσι ώστε να ευθυγραμμίσω αυτή την τρυπούλα κάπου εκεί πέρα για να μπει ευθεία μέσα. Κάτσε να δω στην άλλη μεριά. Μήπως είναι πιο κοντά. Ρε λες. Ρε να πάω να παίξω τζόκερ. Κάτσε παιδιά μισό γιατί εδώ πάμε. Μου πέσαν τα γιαγιά. Καλά πήγε αυτό. Εδώ πάμε για τζόκερ, έτσι. Ένα λεπτό να βγάλω και αυτό. Ωραία. Εδώ παίζει να πάμε για τζόκερ, παιδιά. Πες μου ότι με τη μία, ρε φίλε. Πες μου ότι με τη μία το κάνω. Ναι. Ναι. Παιδιά, τζόκερ. Τζόκερ. Ωραία. Κάπως έτσι περνάει, παιδιά. Μετά μπαίνουν τα spacer εκεί πέρα. Και αρχίζουμε να βάζουμε και αυτά εδώ πέρα. Όλα έτοιμα τσακάκια μου. Τώρα αυτά εδώ πέρα, το πόσο άνοιγμα θα κάνουν και τα λοιπά, θα τα ρυθμίσουμε αφού βάλουμε τις φρέζες πάνω, έτσι. Θα τα ρυθμίσουμε από εδώ, από αυτό εδώ πέρα. Γυρνάει αυτό το πράγμα και ανοιγοκλίνει αναλόγως πόσο το θέλεις. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε είναι όλα έτοιμα. Έχω βάλει και τον άξονα μου, ο οποίος παιδιά έχει και ένδειξη πάνω. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ποια μεριά μπαίνει στο τραχτέρ, έτσι. Φαίνεται εδώ πέρα καθαρά, στο λέει. Και επίσης, παιδιά, το συγκεκριμένο kit, τα λεγόμενα brats, ας πούμε, που λέμε, υπάρχουν δύο μοντέλα συγκεκριμένα που ταιριάζουν σε αυτό το τραχτέρ. Μπορεί να υπάρχουν και περισσότερα, δεν είμαι σίγουρος. Ιδανικά για αυτό το μοντέλο είναι το ARM Kit 4001. Αλλά ταιριάζει και το ARM Kit 4005, αν το λέω σωστά. Εγώ πήρα το 4005, η μόνη του διαφορά είναι ότι είναι λίγο πιο βαρέου τύπου το 4005 και είναι λίγο πιο μακριά. Έτσι. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Πάμε να κάνουμε ένα πρώτο ξεκίνημα, να τις βάλουμε μπρος, να δούμε τι γίνεται, δουλεύουν, δεν δουλεύουν. Αυτά εδώ πέρα, παιδιά, τα έχω ρυθμίσει. Αυτά χρησιμεύουν σε δύο χρήσεις. Η μία είναι
για να μπορείς να κεντράρεις το μηχάνημα σου και να μην κουνιέται πέρα δόθε. Όπως βλέπετε δεν μετακινείται καθόλου, κουνιέται όλο το τρακτέρ μαζί. Και επίσης η μεριά από εδώ το κρατάει να μην φεύγει το μηχάνημα από εκεί και να χτυπάει πάνω στο λάστιχο. Και το αντίστοιχο είναι η άλλη μεριά να μην χτυπάει σε αυτόν το λάστιχο. Κεντράρεις το μηχάνημα σου στο κέντρο ουσιαστικά να μην πηγαίνει πέρα δόθε. Για πάμε να δούμε ρε παιδιά τι θα κάνουμε. Nice. Λοιπόν. Βάζουμε πρώτη. Οπ. Αρχίσαν να γυρνάνε παιδιά. Ορίστε. Αυτά είναι. Όλα τέλεια, παιδιά. Θα περιμένουμε λίγο το απογευματάκι γιατί τώρα έχει πάρα πολύ ζέστη να μην ζωρίσουμε το μηχάνημα. Και θα πάμε να κάνουμε την πρώτη μας δοκιμή, παιδιά, στο χωράφι. Για να δούμε. A few hours later. Βάζω λίγο πετρέλαιο, παιδιά. Θα τσεκάρω έτσι μια στα γρήγορα λάδια, νερά κτλ. Θα ξανατσεκάρω και λίγο το μηχάνημα πίσω να δω ότι είναι όλα ok. Και φύγαμε για τη δοκιμή μας. Σακάκια, είμαστε έτοιμοι. Ο κατασκευαστής, παιδιά, λέει ότι οι συγκεκριμένες φρέζες δουλεύουν με μια ταχύτητα στις 540 στροφές. Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάμε να βάλουμε αργές και μετά θα πάμε στο PTO, θα βάλουμε την πρώτη ταχύτητα, η οποία είναι οι 540 στροφές που χρειάζεται το μηχάνημα μας. Και στο κυβότιο ταχυτήτων θα βάλουμε πάλι πρώτη. Έτσι, γιατί το χωράφι είπαμε είναι ακαλλιέργητο, οπότε πρέπει να πηγαίνουμε τέρμα αργά για να μπορέσει να καλλιεργηθεί σωστά και να μην ζωρίσουμε πάρα πολύ το μηχάνημα. Επίσης, καλό είναι να μην βάζουμε τις φρέζες μπροστά όταν είναι τόσο πάνω ο άξονας, γιατί καταπονούμε τα μηχανήματα και τα δύο. Οπότε κάνουμε λίγο κάτω τις φρέζες μας. Ωραία, εκεί. Ίσα ίσα που να μην ακουμπάνε κάτω. Να είναι σχεδόν ευθεία ο άξονας. Να μην είναι όλη αυτή η κλίση που είχε προηγουμένως. Αυτό είναι το κακό όταν το χωράφι είναι καλλιέργητο, παιδιά, και δεν έχει καθόλου υγρασία. Δείτε. Ένα κομματάκι είναι κανένα μικρό και δείτε εδώ σκόνη. Βγάζει πάρα πολύ σκόνη, αλλά κάνει πολύ καλή δουλίτσα, παιδιά. Δείτε εδώ. Μπράβο, ρε φίλε. Δείτε. Πολύ καλό. Εδώ που βλέπετε, παιδιά, ότι κάνει γραμμούλες, ήταν λίγο πιο σκληρό το χώμα. Ενώ από εδώ που ήταν λίγο πιο μαλακό, δείτε πόσο ωραίο γελίο είναι μέχρι κάτω. Εντάξει, εδώ η άκρη είναι λίγο σκληρή γιατί δεν το καλλιεργήσαμε πάρα πολύ. Πιο μέσα είναι πιο μαλακό, οπότε λογικά θα γίνει κάπως έτσι. Και τώρα είναι και το πρώτο χέρι, έτσι, θα γίνει περίπου 3 χέρια αυτό.
Λοιπόν, φιλαράκια μου, αυτό ήταν. Το πρώτο χέρι μόλις έχει ολοκληρωθεί. Ο οίκιος, όπως βλέπετε, κοντεύει να δύσει. Έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Πάρα πολύ smooth και πάρα πολύ μαλακό. Όπως βλέπετε, δείτε. Δείτε εδώ. Δείτε. Έτσι. Απίστευτο. Πολύ καλύτερο από ό,τι περίμενα και ακόμα θα γίνει σίγουρα ακόμα 2 χέρια. Θα το σταυρώσω κιόλας, παιδιά. Τώρα το είδα εντωμεταξύ. Ούτε 45 κιλά τσίπουρο να κατέβαζα δεν θα πήγαινε έτσι. Μπορεί να πήγαινε πιο ευθεία. Τέλος πάντων, δεν πειράζει έτσι. Γιατί αυτό είναι το πρώτο χέρι, οπότε δεν με νοιάζει καν. Έκανα και από εδώ, παιδιά, λίγο στα δεντράκια μου. Βέβαια, θέλει κι άλλο, δεν το έχω κάνει όλο. Απλά έκανα έτσι λίγο εδώ πέρα. Είπα να αφήσω τα μηχανήματα να ξεκουραστούν. Αρκετά τα ζόρισα νομίζω για σήμερα. Κατά τα άλλα, όπως βλέπετε, όλα καλά, παιδιά. Τα μωράκια εδώ και τα δύο νομίζω χρειάζονται ένα πάρα πολύ καλό πλύσιμο. Έτσι. Και ένα καλό σέρβις μόλις τελειώσω, παιδιά, γιατί θα πρέπει να αλλάξω φίλτρα του αέρα κτλ. Πάντα μετά από τέτοιες δουλειές αλλάζω φίλτρο ειδικά του αέρα. Και λαδιού εννοείται, εντάξει. Γιατί, παιδιά, εντάξει, βγαίνει πάρα πολύ σκόνη, καταλαβαίνετε, έτσι. Ρε παιδιά, θέλω λίγο την γνώμη σας. Αν φυτέψω καρπούζι και πεπόνι τώρα, λέτε να είναι αργά? Μάλλον ναι. Για πείτε μου κάτω στα σχόλια την άποψή σας. Πιστεύετε να βάλω καρπούζι και πεπόνι τώρα? Και τι άλλα λαχάνικα να φυτέψουμε? Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο βιντεάκι, φίλοι μου, σπάστε το κουμπάκι του like, κάντε γραφούλα όσοι δεν έχετε ήδη κάνει. Και εμείς, φιλαράκια μου, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά, γεια χαρά!